αρχίσουμε σε πολύ λίγο. Νομίζω, όπως είσαι τώρα και στο στούντιο, να πούμε ότι το ανθρωποκυνηγητό για τον 4ο ύποπτο ξεκίνησε από χθες. Έχεις ετοιμάσει ένα σχετικό ρεπορτάζ, να το παρακολουθήσουμε και να επανέλθουμε, περιμένοντας να ετοιμαστεί και το απόσπασμα των δηλώσεων αυτών που σου είπε ο φερόμενος ως ο 4ος καταζητούμενος από τη Μολδαβία. Πάμε να παρακολουθήσουμε το ρεπορτάζ σου και να επανέλθουμε στο στούντιο. Η μια επιχείρηση αστραπή διαδέχεται την άλλη. Οι ανακριτές του Λευκωσίας προσπαθούν εδώ και 24 ώρες να εντοπίσουν τον 4ο ύποπτο για την άνανδρη στιγερή δολοφονία του Άντι. Τον άνθρωπο που φέρεται να μετέφερε στη σκηνή το δολοφόνο και να τον απομάκρυνε από αυτή μετά την εκτέλεση που συγκλώνησε το Παγκύπριο. Και όλα αυτά τη στιγμή που δημοσιογραφικές πληροφορίες θέλουν τον ύποπτο να έχει εγκαταλείψει τις ελεγχόμενες από την Κυπριακή Δημοκρατία περιοχές. Έχει περιέλθει μια τέτοια πληροφορία εις γνώση της αστυνομίας. Είναι ένα ενδεχόμενο το οποίο δεν μπορούμε να αποκλείσουμε. Οι έρευνες της αστυνομίας για εντοπισμό του 4ου υπόπτου συνεχίζονται με εντατικούς ρυθμούς. Έχει αναζητηθεί στην οικία του καθώς και σε άλλους χώρους που πληροφορίες τον έφεραν να συχνάζει. Ωστόσο, μέχρι στιγμής δεν έχει προκύψει κάτι θετικό. Ο ίδιος φόβος ελοχεύει και για τα άτομα εναντίον των οποίων υπάρχουν υποψίες ότι διέταξαν τη δολοφονία, τους ηθικούς δηλαδή αυτουργούς. Σε σχέση με τα υπόλοιπα πρόσωπα, να είστε σίγουροι ότι από πλευράς αστυνομίας λαμβάνονται όλα τα δέοντα μέτρα. Όσον αφορά τους ηθικούς αυτουργούς, οι ανακριτές έχουν καταλήξει, σύμφωνα με πληροφορίες του ΣΥΓΜΑ, σε 3-4 άτομα, οι κινήσεις των οποίων παρακολουθούνται στενά. Έχουμε κατευθύνσεις προς τις οποίες κινούμαστε. Αμέσως μετά το διάταγμα κράτησης των 3 υπόπτων, οι ανακριτές άρχισαν την ανάκρισή τους. Όπως πληροφορείται το ΣΥΓΜΑ, οι ύποπτοι αρνούνται να απαντήσουν σε ουσιαστικές ερωτήσεις και λένε ότι ό,τι έχουν να πούν θα το πούν στο δικαστήριο. Μάλιστα, Αλέξη, και έχεις ήδη στο ρεπορτάζ σου αναφέρει ότι δεν αποκλείεται το ενδεχόμενο να είχε διαφύγει ο 4ος ύποπτος στο εξωτερικό. Και αυτές ήταν οι πληροφορίες. Ναι, και αν επαληθευτεί και η είδηση αυτή που μεταφέρουμε, ότι το ΣΥΓΜΑ φέρεται μάλλον να έχει εντοπίσει πιθανότατα το φερόμενο στο 4ο καταζητούμενο, αυτό το άτομο, τότε θα ισχύσει αυτό το ενδεχόμενο ότι έχει διαφύγει στο εξωτερικό.